Λοιπόν, οθονίτσα Κυροσίβα, τίμια Κίνα, την έχω βάλει και εγώ και ένας φίλος, αξιοπρεπέστατη θα έλεγα, σε οκταβιάκι είναι, αρεσάρα το βλέπετε. Λοιπόν, θα κάνω ένα unboxing από αυτό το σκατομάγαζο που παίρνουμε. Τέλος πάντων, το σκατομάγαζο το λέω καλοπροαίρετα, δεν το λέω κακοπροαίρετα. Απλά σκατομάγαζο γιατί ρε φίλε δεν σου δίνουν το οδηγίες ούτε τίποτα. Λοιπόν, θα κάνω ένα unboxing, το οποίο είναι ένα ενισχυτάκι, το οποίο μπαίνει καβάτζα πίσω. Έχουμε χώρο εκεί, Λοιπόν, αυτό εδώ το παπαράκι είναι. Μισό λεπτό. Λοιπόν, αυτό εδώ το παπάρι είναι. Μπορείς να το πεις και τούβλο Winston 25 εκατοστάρι. Λοιπόν, για να δούμε τι στο μπούτσο είναι αυτή η μαλαγία που παίρνουμε, που πήραμε δηλαδή. Ναι. Από πού μπαίνει τώρα και από πού βγαίνει. Για να δούμε. Να, αυτό που σας έλεγα πριν για το μπουρδέλο που δεν σου λέει τι και πού. Από ποια μεριά είναι το χώνο, από πού. Τέλος πάντων, από απόδοση το αμάξι φοράει κάτι TRF ηχιάκια που είναι τίμια από ό,τι λένε όλοι, γιατί εγώ τα έπαιζα με τη μαμά πηγή και δεν βγάζανε καθόλου. Μετά νιώσα δηλαδή που έβγαλα τα εργοστασιακά του αυτοκινήτου. Οπότε μας βλέπει ο κόσμος, μιλάμε στο τηλέφωνο σαν τρελή, αλλά κάνουμε βίντεο, τι να κάνουμε. Λοιπόν, αυτό θα το κάνω για να δείτε όσοι έχετε σκοπό να πάρετε αυτό εδώ το παπάρι, το ανταπτοράκι λοιπόν που λέω, και να δούμε αν αξίζει. Το αμάξι έπαιζε ικανοποιητικά, αρχίδια δεν έπαιζε καθόλου, μούφα ήτανε. Θέλω να βάλω ενισχυτή για τα δύο τα ηχεία τα μπροστά. Ενισχυτή μεγάλο δεν θα βάζα ποτέ, το έχω κάνει παλιά, δεν θα το ξανακάνω ποτέ. Οπότε να δούμε τι κάνει αυτό στο εργοστασιακό, εισαγωγικά στην εργοστασιακή οθόνη. Αυτό είναι το καλό λοιπόν, ότι εδώ έχω τη φύσα του ρεύματος Android οθόνης, συνδεμένη κανονικά στη Universal. Δηλαδή συνδέω εδώ και παίζω στην οθόνη μου. Η αβάντα που έχει αυτό το παπάρι λοιπόν είναι ότι βάζω τη φύσα, το βλέπετε, κανονικά, και από εδώ η φύσα λοιπόν που θα βγάλει έξοδο από εδώ θα πάει στην οθόνη. Θα κλείσω λίγο το βίντεο να δω από ποια μεριά μπαίνει και από ποια βγαίνει. Λογικά να έχει και από τις δύο μεριές ασφάλεια. Πούτσες. Κλείνω το βίντεο και επιστρέφουμε. Γεια σας παιδάκια. Επιστρέψαμε λοιπόν. Παπάρια, μόνος μου δεν βρίσκω άκρη, αλλά είδα στο site από εκεί που τα πήρα, τέλος πάντων, από το μαγαζάκι εκεί στον Πειραιά πίσω από τον Άγιο Διονύση, δεν θέλω να πω ονόματα, το οποίο ξαναλέω είναι τίμιο μαγαζάκι. Βέβαια δεν τους παρέχει καμία απολύτως πώς το λένε, καμία απολύτως δεν θα πω εγγύηση, δεν μου έχει κάτσει κάτι εντός εγγύησης, ας πούμε, να το αλλάξω μέσα στο χρόνο και λοιπά και να με προβληματίσουν. Αλλά δεν σου παρέχει υποστήριξη ρε φίλε. Έχεις κάποιες απορίες, σου λέει δεν ξέρω, εγώ απλά στο φέρνω. Που καλά σου ξηγέται, γιατί σου λέει α, έκανες μαλαγία, το έκαψες, δεν στο φτιάχνω. Αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, εγώ είδα από μια φωτογραφία που έχουν από αυτό το μηχανάκι ότι αυτό εδώ, αυτή η είσοδο που έχει τα RCA, πηγαίνει στην οθόνη. Για να δούμε λοιπόν. Πού να το βάλω το γαμμένο τώρα και αυτό, για να βλέπετε κι εσείς. Έχω και εσάς δηλαδή, όχι τίποτα άλλο. Για πάμε να δούμε. Οκ, τώρα έχουμε μπήκε. Και θέλουμε ένα από τα καλώδια που μας έχουν δώσει. Που μας έχουν δώσει εδώ. Μας έχουν δώσει ένα που είναι έτσι, για να το συνδέσουμε απευθείας. Οπότε αυτό πέταμα, σκουπίδια. Και μας έχουν δώσει αυτό, το οποίο πάει το ένα στην οθόνη μας. Μισό λεπτό. Μπήκε λίγο σκληρά. Ήθελε λίγο λαδάκι μάλλον. Ας
εστιατόρας. Λοιπόν, και βάζουμε και την άλλη μεριά. Μην περιμένετε να το δείτε, έχω ένα χέρι, βασικά δύο έχω, αλλά τα χρησιμοποιώ για να βάλω τις φύσες της Universal της Android, η οποία η μία μας πάει τις μπάλες, οπότε θα περιμένετε λίγο πάλι. Επιστρέψαμε λοιπόν, έχουμε βάλει τις φύσες, Θεός βοηθός, και το σκάμε. Δεν άναψε ποτέ. Πολύ ωραία. Χαμότος. Λοιπόν, επιστρέψαμε. Όπως το είχαν στη φωτογραφία στο site, όπως ανέφερα προηγουμένως, ήταν λάθος, ήταν ανάποδα στη φωτό που έχουν στο site. Λοιπόν, πάνε ανάποδα. Τα RCA, μισό λεπτό να δείτε. Οθόνη, φύσα οθόνη, το βλέπετε εδώ, είναι η φύσα της οθόνης. Αυτό εδώ είναι η οθόνη. Στο ενισχυτάκι, το ενισχυτάκι φεύγει από πίσω με τα RCA και συνδέεται στη Universal φύσα μας. Λοιπόν, ας τεστάρουμε τώρα. Μισό λεπτό να τα φτιάξω λίγο, γιατί έχουν γίνει εδώ μακαρονάδα τα πάντα. Λοιπόν, ο Κινέζος εδώ μέσα στο τέτοιο έχει γίνει με συντακτικές. Για πάμε να δούμε. Για να δούμε τι γίνεται. Μας βλέπει και ο κόσμος, ξεφτύλα δηλαδή, έχει τίποτα. Ναι, κάνω ότι μιλάω στο κινητό. Ναι, το βλέπεις. Λοιπόν, μια χαρά άνοιξε, παιδιά. Το θέμα είναι να παίζει. Η αλήθεια είναι ότι δεν έκανε τόση ώρα μπουτάρισμα. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί αργεί τόσο πολύ. Τέλος πάντων, θα δούμε. Λες να βάλω και λίγο μπρος. Να μπήκαν και τα Volt, γαμώ την πουτάνα μου, το εργαλείο. Για να δούμε τι γίνεται εδώ. Όπα. Α, παιδιά. Εντάξει, σίγουρα θέλει ρύθμισμα. Ναι. Λοιπόν, μια χαρά δουλεύει. Ακούω παίζει πολύ ωραία. Η αλήθεια είναι ότι ο ενισχυτής δουλεύει, παιδιά, να ξέρετε. Βέβαια μην περιμένετε τίποτα, πώς λέγαμε τους παλιούς, τους Earthquake εκεί, τα 2000 W και λοιπά. Είναι ενισχυτάκι 200 W. Είναι να παίξετε δύο καλά ηχιάκια και να κάνετε τη δουλίτσα σας. Αξίζει, κάντε με. Αυτά. Άντε, γεια.